έρθει εδώ, με συγκινηθείς και το γαμπού. Άντε! Παντρεύουμε σήμερα την Γύλη στο Θεό, Αντρέα Something και Μαρία Αποστολοπούλου. Δεν ξέρω λέει και πόνο. Δεν λέει, δεν λέει. Με του Θεού αυτά. Έλα λίγο, βιαζόμαστε, έχουμε πειράνα πάνω. Που αυτοί οι άνθρωποι σήμερα θα ενώσουν τις ζωές τους για πάντα. Με τα δεσμά του γάμου. Με τα δεσμά του γάμου, ας περάσει ο κουμπάρος να... Τα Στέφανα, αλλάξτε αυτά τα Στέφανα. Έτσι θα περάσαμε. Πάμε να κάνουμε και έναν με τον Ισαΐα, Άκυρος θα βγει αυτός ο γάμος. Καλά τώρα. Μέρες για να κοιτάνε τραβήξεις. Ειδική μέρα. Η Βέρα είναι ειδική παραγγελία. Έλα, πάμε. Ακριβώς το μέγεθος των δύο δαχτυλών. Πάμε τη Μαρία. Πάμε τη Μαρία. Εγώ είμαι ο παπάς, εγώ το οδηγώ όλο αυτό το πανί. Παιδιά, ζαλίστηκα. Χτυπάει ένα κινητό. Οκ. Να ζήσετε, να ζήσετε. Και τώρα ο γαμπρός με kiss the bride. Δεν είσαι bride, μωρή, τι παπάσαι.